Ο ΨΑΤ, κυρίες και κύριοι, βραβεύει τον Σύλλογο Δρομής Ελπίδας για την προσφορά του στην ισότιμη πρόσβαση των ατόμων με αναπηρία στον αθλητισμό. Ο Σύλλογος αποτελείται από ένα ισχυρό δίκτυο ανθρώπων με υψηλό αίσθημα ευθύνης και με αξίες που αφορούν όλες τις πτυχές της ανθρώπινης δραστηριότητας. Βασική αποστολή είναι η συμπερίληψη των ΑΜΕΑ μέσα από αθλητικές δράσεις με ιδιαίτερη εστίαση στα δρομικά δρόμενα στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Ο Σύλλογος έχει ήδη συμμετάσχει σε πολυάριθμους αγώνες όλων των αποστάσεων, στην άσφαλτο και το βουνό, με 7 ειδικά διαμορφωμένα τροχύλατα αμαξίδια. Για την απονομή παρακαλείται η Βούλα Κοζομπόλη. Το βραβείο θα παραλάβει η πρόεδρος του Συλλόγου, η κυρία Μαρία Λουίζα Σταβάρα. Επειδή απουσιάζει η κυρία Κοζομπόλη, θα έρθει ο Αντιπρόεδρος της Κολυμβητικής Ομοσπονδίας, ο κύριος Γιώργος Αφρουδάκης. Τελευταία, αλλά όχι έσχατη βράβευση, ακριβώς το αντίθετο, πάρα πολύ σημαντική, με ιδιαίτερο συμβολισμό και ξεχωριστό μήνυμα. Έλα, Γιώργο. Κυρία Μαρία Λουίζα Σταβάρα, μιλήστε μας λίγο για αυτή την συμπερίληψη μέσω της οποίας όλοι οι άνθρωποι μπορούν να γίνουν ένα. Θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του ΨΑΤ για την τιμή που μας κάνει να είμαστε σήμερα απόψε ορατοί εδώ μαζί σας, σε αυτόν τον χώρο, ανάμεσα σε τόσο σπουδαίους ανθρώπους. Η ορατότητα για μας είναι πολύ σημαντική και αυτό εξασφαλίζουμε τη συμπερίληψη. Οι πιλότοι μας, ο Γιάννης, ο Δημήτρης, ο Σπύρος, και αναφέρω μόνο αυτούς που είναι εδώ απόψε μαζί μας, θέλουν να είναι ορατοί, θέλουν να ακούγονται, θέλουν να τους βλέπετε και να τους καμαρώνετε. Μας αρέσει να λέμε στους Δρομείς Ελπίδας ότι δεν σπάμε ρεκόρ, αλλά σπάμε στερεότυπα. Και κάθε φορά που τερματίζουμε, που περνάμε τη γραμμή του τερματισμού, έχουμε γράψει μία μικρή ιστορία. Έχουμε καταρθώσει κάτι που μας φαινόταν ακατόρθωτο. Και αυτό αλλάζει εμάς μέσα μας και τον κόσμο γύρω μας. Μέσα λοιπόν από τη συμπερίληψη έχουμε δει και έχουμε ζήσει αυτή την πολύ όμορφη πλευρά του αθλητισμού, αυτή που απόψε όλοι μαζί εδώ ζητούμε και θέλουμε. Τον αθλητισμό που ενώνει τους ανθρώπους, τον αθλητισμό που εξυψώνει τον καθέναν από εμάς. Και έτσι ο κόσμος γίνεται λίγο καλύτερος κάθε φορά. Ευθυγραμμισμένοι με αυτές τις αρχές, διοργανώσαμε φέτος τον πρώτο αγώνα μηδενικών διακρίσεων. Το κάναμε σε συνεργασία με την Ένωση Συμμετασχόντων στους Ολυμπιακούς Αγώνες και γι' αυτό ευχαριστούμε θερμά τη Βούλα Κοζομπόλη, όπως επίσης και με τον Σύλλογο Ελλήνων Παραολυμπιονικών. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Γρηγόρη Πολυχρονίδη και μαζί με το Τύχιο Race. Είχε μεγάλη επιτυχία, είχαμε πάνω από 400 παιδιά να συμμετέχουν και αυτό για μας ήταν πολύ σημαντικό. Με μεγάλη χαρά σας προσκαλούμε όλους εδώ στο δεύτερο αγώνα μηδενικών διακρίσεων που θα διοργανώσουμε για το 2024. Σας θέλουμε όλους μαζί εκεί, σε αυτή τη γιορτή χαράς, συμπερίληψης, αγάπης. Χρόνια πολλά σε όλους. Και με αυτό το πολύ όμορφο μήνυμα